πολύ, καλησπέρα σας. Απόψε βρέθηκα σε ένα δίλημμα. Είχα δύο ποίηματα για να πω. Το ένα ήταν το Βραχώρι, ένα από τα αγαπημένα μου, αλλά επειδή στις εποχές μας έχουμε περισσότερη ανάγκη από γέλιο, είπα να σας απαγγείλω ένα ποίημα σατυρικό. Τελευταία έχω γράψει πολλά σατυρικά ποίηματα και επειδή σε αυτό το ποίημα με σχολιάζουν δύο φίλοι ποιητές, ο Θέμης Γκορντένης, εγγονός του μεγάλου Γιώργου Στορή, και ο οποίος είναι εξίσου καλός, μην πω και καλύτερος ακόμα ποιητής, από το Στορή. Μιλάμε για έναν άνθρωπο πολυτάλαντο, είναι συγγραφέας, είναι ποιητής, είναι στιχουργός, είναι διανοούμενος, είναι τα πάντα. Βυζαντινή μουσική κλπ. Και όταν λέμε αυτό το ποίημα, όταν το έγραψα εγώ και το δημοσίευσα, με σχολιάσανε δύο φίλοι ποιητές, ο Θέμης Γκορντένης και μια φίλη ποιήτρια από την Άξο, η Λιλή Βασιλάκη, μία από τις πιο ερωτικές ποιήτριες της σύγχρονης. Και μάλιστα με σχολιάζουν ποιητικά. Έχει κάποια έτσι ομορφιά το ποίημα αυτό και σκέφτηκα να το πω. Και να πω και τα σχόλια τα ποιητικά των αγαπημένων μου αυτών φίλων. Λοιπόν, η άτακτη μακρινιώτισσα. Άτακτη μακρινιώτισσα, το έχεις καλά κρατήσει και σκέφτεσαι να παντρευτείς, άλλη ζωή να αρχίσεις. Μα όλοι τώρα ξέρουν αυτά που έχεις κάνει και δύσκολα μου φαίνεται να βάζεις στο στεφάνι. Μα θα μου πεις ποιος θα νοιαστεί τη σήμερον ημέρα, με ποιον εσύ πηδήχθηκες ή αν σήκωσες πατιέρα. Αλλά και εσύ το παράκανες, φίλοι μου αγαπημένοι, και απείληκτο δεν άφησες παλού και εσύ καημένη. Τουλάχιστον αν έφευγες να πας σε άλλο τόπο, θα βρίσκες εύκολα καπρό, χωρίς μεγάλο κόπο. Πανέμορφη στο πρόσωπο, έχεις κι ωραίο σώμα, όλοι θα σε κοιτάζανε με ανοιχτό το στόμα. Όμορφη μακρινιώτισσα, κοντεύεις στα 40 και βλέπω να φλετράρεις με το ράφι στη βεράντα. Το ξέρεις και η ίδια, πρέπει να αλλάξεις τη ζωή σου, να κάνεις οικογένεια, μην μείνεις μοναχή σου. Και εκείνη απομακρύνεται να πάει σε άλλα μέρη, παρθένα να το παίξει, να βρει καπρό αστέρι. Βάζει με τα πράγματά της και την μένει μια ποδιά για να δείχνει όπου πάει σαν καλή νοικοκυρά. Τους άντρες έχει μάθει να τους παίζει κομπολόι κι ας κάνουνε τους έξυπνους, χαϊβάοι να είναι όλοι. Μπαίνει στο πλοίο ένα πρωί και ξεκινά μονάχη, σε κυκλαδίτικο νησί ψάχνει να βρει λιμάνι. Ένας ψαράς μελαχρινός και ωραίο παλικάρι. Του άρεσε και ήθελε γυναίκα να την πάρει. Και αφού τον ήθελε και αυτή, τα βρήκε με ταλάνι, στην εκκλησά την Παριανή έβαλανε στεφάνι. Στου πεθερού το ταβερνάκι εκεί στο περιγιάλι, φάγανε γαμοπύλαγο, χόρεψαν πεντοζάρι. Συνέχισαν με νησιώτικα, με σούστα και με μπάλο, μέχρι να νιώσει το καμάκι του που ήταν μεγάλο. Έλα της, λέει ο γαμπρός, πέσε στο κρεβατάκι, το γλέντι θα συνεχιστεί, μέχρι να σκίσω το κατάκι. Αχ, ντρέπομαι, αντρούλη μου, του λέει η Τσακπίνα, και ας είχε κάνει πιο πολλά και από ό,τι τη σιωρίδα. Και σχολιάζει ο φίλος μου ο Θέμης Γκορντένης. Στον γυναικών το μπροστινό δεν πιάνει το βελάνι και πίσω ό,τι γράφτηκε φεύγει από εκεί σαν κλάνι. Κι αν τη ζωή της χάρηκε, απόκτησε και πείρα. Από το καμάκι του ψαρά θα πάρει και αλμπύρα. Αντρέα, η ηρωίδα σου το νόημα το έχει πιάσει και για καθοργίες σαν αυτές σίγουρα θε να γιάσει. Αν κρίνω από τα πόδια της, στη φωτό που έχεις βάλει, όμορφη μακρινιώτισσα και ζηλευτά θα κάνει. Σκέφτομαι μη δεν γεύτηκες κι άλλος τώρα ζηλεύεις και από τη ζήλια σου την πολύ στίχους μαγειρεύεις. Αλλά η γυναίκα που έμαθε τα πόδια να σηκώνει, σαν πάει ο ψαράς για ψάρεμα, σπίτι δεν θα είναι μόνη. Πάρε λοιπόν τη βάρκα σου και άραξε στις κυκλάδες, κάλιο αργά παρά ποτέ που λένε και οι παπάδες. Αντρέας Μουντούρης τώρα, απαντώ. Θέμη, το μάθημα που μου μάθες ξανά θα μελετήσω και σκέφτομαι δωμάτιο στην πάρω για να κλείσω. Και όταν τη νύχτα ο ψαράς πάει για πυροφάνι, έλα και εσύ παρακαλώ να μου κρατάς φανάρι. Η έξυπνη μακρινιώτισσα ξέρει να τα μπαλώνει, θα έρχεται στο δωμάτιο την ώρα που νυχτώνει
Και ενώ εκείνος θα ψαρεύει στα βαθιά νερά, εγώ τα γκίστρι μου θα ρίχνω για φρόψαρα στα ρηχά. Κι αν τύχει, φίλε μου, να γίνει και καμιά στραβή, για ξαδερφάκι της θα με συστήσει ή κάποιος συγγενή. Αλλά και δεν αποκλείεται, σαν φιλόξενος νησιώτης, στο σπίτι του να με πάρει και να με τραπεζώσει.